έτσι εκτός κειμένου, γιατί εκτός κειμένου νιώθω και αυτή την σχέση, δεν νιώθω κάπως έτσι τυπική και θεωρητική. Γνώρισα την Σούλη και τον Μέλ εδώ, στο Πολύεδρο, πριν ένα χρόνο, 1 year ago, maybe more, okay. Και ένιωσα αυτήν την, πώς να το πω, την καλοσύνη, την ανθρωπιά, την ποιότητα των ανθρώπων και το εκτίμησα πάρα πολύ αυτό. Θα μιλήσω για την συλλογή. Εκείνο που θέλω να πω πριν έτσι πω λίγο στα ποίηματα είναι ότι βλέπω πως υπάρχουν άνθρωποι που θεωρούν πως η τέχνη είναι κάπως μία μορφή, θα έλεγε κανείς, αντίστασης. Μπορεί να μην το συνειδητοποιούμε κάθε φορά έτσι, αλλά και μόνη η ποιητική πράξη, η καλλιτεχνική έκφραση, η καλλιτεχνική δημιουργία γενικότερα, από όποιο μετερίζει και αν την υπηρετεί κάποιος, είναι μια πράξη αντίστασης. Βλέπουμε την πραγματικότητα ποια είναι, πόσο δυστοπική, και ήθελα να ξεκινήσω και καταλαβαίνετε τι εννοώ με την λέξη δυστοπική πραγματικότητα, γιατί βλέπουμε ειδήσεις καθημερινά. Λοιπόν, η Σούλη και ο Μέλ έχουν τους δικούς τους, κάτω τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους, κάτω στο Ισραήλ, και συμβαίνει αυτό που συμβαίνει. Η ποίηση λοιπόν δεν είναι εκ του περισσού, είναι για να μπορέσουμε κατά κάποιο τρόπο, αν όχι να αλλάξουμε κάτι, γιατί δεν νομίζω ότι μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα με ένα στίχο, τουλάχιστον ο καθένας στο μικρό κοσμό του να μπορέσει να αντισταθεί και να φτιάξει μια καθημερινότητα διαφορετική. Αν ήταν ο καθένας από το δικό του μετερίζει, από όποιο και είναι αυτό, στη δουλειά του, στην τέχνη του ή οτιδήποτε, στην οικογένειά του, κάπως έτσι, όπως η Σούλη και ο Μέλ, ίσως να ήταν και τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Ξεκινώντας λοιπόν από αυτό, θα ήθελα να διαβάσω το ποίημα «Αγκάλιασέ με». Ο πόλεμος είναι στο κατόφλι. Έτσι μου είπαν. Κι εγώ συνεχώς να τον σκουπίζω μακριά, ρίχνοντας του ξόρκια, για να τον κρατήσω έξω από το κάστρο. Αγκάλιασέ με. Έχω κλειδώσει ερμητικά την πύλη. Του έρωτα οι φύλακες αγρυπνούν. Οι άγγελοι ξέρουν πως εκεί που η αγάπη κατοικεί, κανείς δεν τολμά να πυροβολήσει. Είναι δηλαδή στο απειρόβλητο η αγάπη. Και έχει μπροστά της βαλιστικούς πυράκλους, πυράκλους διασποράς κτλ. Και το κάστρο για το οποίο μιλάει, μάλλον είναι είτε ο εαυτός του κάθε ανθρώπου, η δική του δηλαδή η πραγματικότητα, που είναι πέρα και έξω από τους πολέμους και από όλο αυτό το κακό, ή οι δικοί του άνθρωποι, οι σχέσεις του γενικότερα. Δεν είναι ουτοπικό, είναι μια πραγματικότητα που την δημιουργεί ο άνθρωπος προκειμένου να μπορέσει να αντέξει. Σε ένα άλλο επίσης ποίημα θα ήθελα να σταθώ, το θεωρώ συσχετιζόμενο άμεσα με το προηγούμενο, λέγεται «Μια άνοιξη». «Πάντα θα έρχεται η άνοιξη», είπε το σπουργίτη στο γυμνό δέντρο. Μα πρώτα θα πρέπει να περάσουμε το χειμώνα μαζί. Δεν ξέρω αν μπορούμε να βρούμε μια πιο αισιόδοξη διατύπωση από αυτήν. Δηλαδή το γεγονός ότι πάντα θα έρχεται η άνοιξη. Η προϋπόθεση βεβαίως είναι ότι θα πρέπει να αντέξει κανείς το χειμώνα και θα πρέπει να τον περάσει αυτόν τον χειμώνα. Η χειμωνιά ανατακτά χρονικά διαστήματα επισκέπτεται την ανθρωπότητα γενικότερα. Μοιάζει η ανθρωπότητα να μην βάζει μυαλό. Προσωπικά πιστεύω ότι όσο υπάρχουν τεράστια οικονομικά ωφέλη από την πολεμική βιομηχανία, δεν πρόκειται ποτέ να σταματήσει να γίνεται πόλεμος και να σκοτώνονται αθώοι άνθρωποι. Εκατέρωθεν δηλαδή οι ευθύνες, διότι είναι στη μέση τα λεφτά. Είναι πολλά τα λεφτά, Άρη, που έλεγε και στη γνωστή ταινία. Η πραγματικότητα όμως
του καθενός πρέπει να χτίζεται. Ένα αγαπημένο μου ποίημα είναι το «Κάστανα και τσάι». Φαίνεται μάλλον ένα πολύ απλό ποίημα. Φαίνεται ένα ποίημα έτσι, ένα πολύ ήσυχο ποίημα, σαν να λέει μια καθημερινή, πολύ καθημερινή στιγμή και αναρωτιέται κανείς γιατί αυτό να γίνει ποίημα. Μα γιατί αυτό ακριβώς είναι η ποίηση, να φωτίζει την μικρή λεπτομέρεια, βάζει πάνω από τη λεπτομέρεια έναν μεγενθυντικό φακό. Αυτό που δεν βλέπουν όλοι οι υπόλοιποι και βλέπουν άλλα πράγματα, την πολύ μεγάλη, ας πούμε, δόξα, την πολύ μεγάλη, έτσι, πώς να το πει κανείς, επιτυχία, τα κέρδη, την ύλη, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να βλέπει. Η πραγματικότητα διαφεύγει, η απλή, η καθημερινή. Αυτό δηλαδή που περνάνε όλοι οι άνθρωποι, που περνάμε όλοι και μερικές φορές δεν το αντιλαμβανόμαστε, την αφήνουμε να φεύγει σαν άμμο μέσα από τα χέρια μας. Μέχρι που αυτή γίνεται τελικά, αυτή η διαφυγή γίνεται κινούμενη άμμος, γιατί ακριβώς δεν τη συνειδητοποίησαμε. Και βουλιάζουμε σε αυτή τη μη συνειδητοποίηση της απλότητας και της ηρεμίας και της γαλήνης. Ένα αγαπημένο ποίημα είναι «Κάστανα και τσάι». Μπαμπά, πάνω στη σόμπα πετρελαίου, στο μικρό δωματιάκι του σπιτιού μας, έψινες κάστανα και οι απαλοί ψίθυροι των ρογμών τους ανταγωνίζονταν τις βροντές του χειμώνα. Έβραζες αργά το τσάι και ύστερα το έχινες σε μικρά ποτήρια με χρυσό στόλισμα, γύρω-γύρω, μαζί με κύβους ζάχαρης. Στον τοίχο, κοντά στην τραπεζαρία, κρεμόταν ένας μεγάλος παγκόσμιος χάρτης, για να μας μαθαίνεις κατά τη διάρκεια των γευμάτων τις χώρες και τις πρωτεύουσές τους. Τι γλυκιά και απλή που ήταν η ευτυχία τότε, όταν ο αδερφός μου και εγώ διαλέγαμε τα πιο μαλακά κάστανα που έλειωναν σαβούτυρο στη γλώσσα μας και ξέραμε όλο περηφάνεια να σου απαντήσουμε ότι η Κουάλα Λουμπούρ είναι η πρωτεύουσα της Μαλαισίας. Μια απλή στιγμή δηλαδή. Ένας πατέρας με δύο παιδιά ψήνουν κάστανα στη σόμπα. Αυτό έχει αρχίσει να φαίνεται τόσο εξωπραγματικό, σχεδόν γραφικό, σχεδόν ας πούμε επιστημονική φαντασία. Και είναι αυτό, το απλό. Και επειδή ξέρω και την πατρική καταγωγή της Βουλής από το Ιράκ, αναγνώρισα και αυτό το σερβίτσιο με τα κρυστάλλινα μικρά ποτήρια με το χρυσό στόλισμα από εκεί που πίνουν τα διάφανα, που πίνουν τσάι, εκεί στις χώρες της Μέσης Ανατολής. Και έκανε αυτός ο πατέρας, πράξη θα έλεγε κανείς, αυτή την ευθύνη του, που ευθύνη του είναι να παρέχει αυτή την προστασία, την ηρεμία, τη γαλήνη στα παιδιά του και το χρόνο. Παρέχει το χρόνο στα παιδιά του και τους μάθει, ας πούμε, στο παγκόσμιο χάρτη τις πρωτεύουσες και τις χώρες. Ένα δύστιχο θα ήθελα, έψινες κάστανα και οι απαλοί ψίθυροι των ρογμών τους, όπως καν τα κάστανα, ανταγωνίζονταν τις βροντές του χειμώνα. Η ρογμή από το κάστανο μπορεί να νικήσει τη ρογμή του χειμώνα, τις βροντές, του χειμώνα. Μπορεί να τις νικήσει. Με τον ίδιο τρόπο που η αγάπη στο προηγούμενο ποίημα δεν την πιάνουν τα όπλα, δεν την πιάνουν οι σφαίρες, είναι στο απειρόβλητο, είναι έξω από το κάστρο. Αυτή είναι η ποίηση της Σούλη, είναι μια ποίηση ανθρώπινη, μέσα στα μέτρα, τα ανθρώπινα, τα καθημερινά. Είναι αυτό που είπε ο Πρωταγόρας, μέτρων πάντων άνθρωπος. Φαίνεται ότι η Σούλη έχει φτιάξει τον ποιητικό της κόσμο στα μέτρα τα ανθρώπινα, γιατί ακριβώς έχει εστιάσει σε αυτό που η τέχνη γενικότερα νομίζω εστιάσει. Όχι στο απρόσιτο και στο υψηλό και στο επιβλητικό, γιατί μερικές φορές αυτό έτσι όπως δίνεται σε κάποιες περιπτώσεις είναι και τόσο ακατανόητο ή δυσνόητο. Μερικές φορές εγώ στέκομαι και με πολύ μεγάλη, πώς να το πω, δυσπιστία απέναντι σε αυτό το υψηλό και επιβλητικό και δυσνόητο, ότι είναι ένα κατασκεύασμα, μια σειραφή τυχαίων λέξεων. Ας με συγχωρήσει η σύγχρονη ποιητική δημιουργία, αλλά μου φαίνεται πραγματικά ότι γίνεται επί τούτου. Και όσο πιο δυσνόητο, τόσο πιο ποιοτικό.
Τέλος πάντων, σχόλιο ήταν αυτό και είπαμε, ας με συγχωρέσουν. Ένα άλλο ποίημα που θα ήθελα, μεγάλη θέση στην ποίηση της Σούλη έχει και η αγάπη, η ερωτική αγάπη. Είμαστε δύο πλανήτες. Είμαστε δύο πλανήτες στο διάστημα, που πετάμε ο ένας δίπλα στον άλλον και περιστρεφόμαστε ο ένας γύρω από τον άλλον και αγκαλιαζόμαστε τρυφερά στο κοσμικό σκοτάδι. Αυτή η σύζευξη, αυτή η ένωση σε ένα σύμπαν που τις περισσότερες φορές μπορεί να είναι και εχθρικό, αλλά η απομόνωση αυτών των δύο ανθρώπων μέσω της αγκαλιάς τους κάνει να αισθάνονται, τους κάνει μάλλον να έχουν βγει από τη μοναξιά τους και να αισθάνονται πραγματικά την ύπαρξη. Γιατί η ύπαρξη του εαυτού μας μόνο στα μάτια μάλλον κάποιου άλλου μπορεί να γίνει κατανοητή. Δεν ξέρω αν θα έχει ένας άνθρωπος μόνος του με το δεδομένο ότι είμαστε κοινωνικά όντα φύσεως. Το είπε ο Αριστοτέλης. Δεν ξέρω αν θα μπορούσε κανείς να έχει συνείδηση της ύπαρξής του αν δεν υπήρχε ο άλλος, στα μάτια του οποίου θα μπορούσε να καθρεφτιστεί προκειμένου να κατανοήσει την ύπαρξή του. Ένας άνθρωπος δηλαδή στην απέραντη μοναξιά είναι μάλλον ένας άνθρωπος στην ανυπαρξία. Στην υπαρξία δεν κατανοεί ότι υπάρχει και ο ίδιος. Αυτή την αίσθηση της αγάπης δίνει, της ερωτικής αγάπης δίνει, νομίζω, η Σούλη στην ποίησή της ολοκλήρωσης, δηλαδή της πληρότητας, της ενότητας μέσω της αγάπης δύο ανθρώπων. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το ποίημα «Κοίτα», Look, see, αυτό το ποίημα. Θα το βρω λίγο στην «Κοίτα», λοιπόν, στη σελίδα 14. Είναι ένα πολύ συμβολικό ποίημα και μπορούμε, αν θέλετε, στην αλληγορία που λέει να βάλει ο καθένας ό,τι νομίζει ότι ταιριάζει, αφήνει ελευθερία δηλαδή μεγάλη. Κοίτα, ένας τυφλός, μάτια ρηγμένα σαν πέτρες πάνω σε ένα ανοιχτό χωράφι. Κρατά τη μικρή του κόρη πίσω από τα κάγκελα του παραθύρου και της λέει «Κοίτα». Ο τυφλός κρατά την κόρη του και λέει στην κόρη του «Κοίτα». Ο ίδιος δεν μπορεί να δει. Μήπως δηλαδή η κόρη είναι κατά κάποιο τρόπο η δική του ματιά και το δικό του, ας πούμε, ίχνος στην ανθρωπότητα, στο μέλλον. Ούτως ή άλλως τα παιδιά είναι και αυτό η μεγαλύτερη παρακαταθήκη που αφήνουμε για το μέλλον. Αλλά και δεν ξέρω κατά πόσον αυτό που αφήνουμε σήμερα, με δεδομένα όλα αυτά τα, πώς να το πούμε, όλα αυτά που ακούμε τέλος πάντων σχετικά με την κατάσταση που επικρατεί, όχι μόνο στις οικογένειες, με τα κρούσματα εννοώ της ενδοοικογενειακής βίας και με τα κρούσματα της ενδοσχολικής βίας. Δεν ξέρω τι παρακαταθήκη αφήνουμε και πώς μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι διαμορφώνουμε ένα μέλλον όπως θα έπρεπε να είναι διαμορφωμένο. Τέλος πάντων, ο τυφλός λέει στην κόρη του «Κοίτα». Την κρατά πίσω από τα κάγκελα του παραθύρου. Η ματιά της λοιπόν δραπετεύει είναι πίσω από τα κάγκελα και η ματιά της δραπετεύει, όπως ενδεχομένως θα ήθελε να δραπετεύσει και ο ίδιος. Η όραση πάντοτε, αν είναι ανοιχτή, μπορεί να είναι ένα κομμάτι, και αυτή τέλος πάντων που τρέχει πίσω από έναν ουρανό, μπορεί να είναι ένα κομμάτι που μπορεί να μας κάνει να αισθανθούμε ελευθερία. Δεν θέλω να κουράσω πάρα πολύ. Εγώ θέλω να πω ότι, σαν επίλογο, ότι χάρηκα πάρα πολύ που γνώρισα τον Μέλη και τη Σούλη. Τους νιώθω δικούς μου ανθρώπους, τους νιώθω φίλους και σας εύχομαι να απολαύσετε το βιβλίο όπως το απόλαυσα εγώ όταν έτσι έκανα κάποια μικρές επεμβάσεις στην ελληνική μετάφραση. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα μάλλον θα ακούσουμε εσένα να διαβάζεις στα εβραϊκά. Ποιος θέλει? Στα εβραϊκά first or Ποιος Okay.
What? Would you read Start with some? I read the three and then you in English. Whatever you want. It's your show. Νικολέτα, κάνε εσύ στα αγγλικά και... Καλύτερα από στα ευρωπαϊκά και τα ελληνικά. Ξέρουν αρκετοί κάτι. First of all, I'm very excited. I wish I could say that in Greek, but I'm too excited. I will translate. I want to say in Greek, Holy but I'm Chalumenos. very excited. Thank you so much, Nicoleta, for Thank you for the honor. putting your soul in my book. Olga, thank you very much. Woo! A lot of things in my book. Beautiful picture that has all my poetry there inside. Mel, because maybe I have the talent, but he is the one who pushed me, and because of him, this book is here. And thank you all the friends, everybody for being here. I will read first the poem in Hebrew about the war, because it's very actual now. המלחמה עומדת בפתח, כך אמרו לי, אבל אני מטאטא אותה, עושה בכישוף שלא תזוז ולא תתקרב לארמון. תמשיך לחבק אותי. סגרתי את השער על בריח ונתתי לזקיפי אהבה לשמור. המלאכים יודעים, איפה שיש אהבה, לא יורים. Ο πόλεμος, αυτό που σας είπα καλά, είναι ο πόλεμος. Ναι. Mail in English, please. Yeah, okay.